Φαντάσου στους ατέλειωτους βάλτους της Φλόριντα, μια περιοχή όπου το τοπίο γίνεται ο ίδιος ο φρουρός. Εκεί, ανάμεσα σε αλιγάτορες, πάνθυρες και κάθε λογής άγρια ζώα, δημιουργείται ένα νέο κέντρο κράτησης μεταναστών. Οι αρχές μιλούν για ένα χώρο, αποτελεσματικό και χαμηλού κόστους, αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο σύνθετη. Το σκηνικό. Ένα παλιό, σχεδόν εγκαταλελειμμένο αεροδρόμιο, χαμένο μέσα σε 101 τετραγωνικά χιλιόμετρα βάλτου, με έναν διάδρομο που ξεπερνά τα 3 χιλιόμετρα. Εκεί στείνονται τώρα οι εγκαταστάσεις, με την υποδοχή των πρώτων μεταναστών να προγραμματίζεται σε ελάχιστες εβδομάδες. Οι αρχές υποστηρίζουν ότι δεν χρειάζονται ακριβά μέτρα ασφαλείας, γιατί αν κάποιος καταφέρει να βγει έξω, δεν τον περιμένει τίποτα άλλο παρά άγρια ζώα. Η φύση, δηλαδή, ως φυσικό τείχος. Στόχος είναι να προσθεθούν χιλιάδες νέες κλίνες. Η κατασκευή προχωρά με ταχύτητα. Υπάρχει μάλιστα και η ηρωνία πως η χρηματοδότηση αντλείται από προγράμματα που παλιότερα στήριζαν τους ίδιους τους μετανάστες. Αμέσως όμως ξεσπούν αντιδράσεις. Οργανώσεις για τα δικαιώματα των μεταναστών ανησυχούν για τις συνθήκες και την ασφάλεια. Περιβαλλοντικές ομάδες διαμαρτύρονται ενάντια στη καταστροφή ενός από τα πιο ευαίσθητα οικοσυστήματα των ΗΠΑ. Προειδοποιούν πως η ανάπτυξη σε μια τόσο ιδιαίτερη περιοχή, περιτριγυρισμένη από προστατευόμενα πάρκα και καταφύγια, μπορεί να έχει ανυπολόγιστες συνέπειες. Την ίδια στιγμή, αυξάνονται οι πιέσεις για μαζικές συλλήψεις και απελάσεις μεταναστών, καθώς τα υπάρχοντα κέντρα δεν επαρκούν. Πολλοί ήδη οδηγούνται σε εγκαταστάσεις με σοβαρά προβλήματα, όπου καταγράφονται παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων και υπερπληθυσμός. Το νέο κέντρο έρχεται να καλύψει αυτά τα κενά. Αλλά το ερώτημα παραμένει: μπορεί ένα μέρος όπου η ίδια η φύση μετατρέπεται σε φρουρό, να προσφέρει ασφάλεια και αξιοπρέπεια σε όσους ζουν εκεί? Το Αλκατράς των κροκοδίλων δεν είναι απλώς μια φυλακή. Είναι το σύμβολο μιας σκληρής πραγματικότητας. Ένα πείραμα όπου η ασφάλεια ακροβατεί με τα όρια της ανθρωπιάς. Σε μια γωνιά του κόσμου όπου το να αποδράσεις δεν σημαίνει ελευθερία, αλλά ίσως κάτι πολύ πιο επικίνδυνο.